Τώρα. Σήμερα ήρθαμε να αντιμετωπίσουμε ένα πολύ καλό αντίπαλο. Ξέραμε από την αρχή τις δυσκολίες του συγκεκριμένου παιχνιδιού, ειδικά μετά την πρόκριση που πήρανε επί του Αγίου Νικολάου. Ξέραμε ότι η ψυχολογία τους θα είναι ακόμα πιο ανεβασμένη. Είχαμε διαβάσει καλά τον αντίπαλο όλη την εβδομάδα και πιστεύω ότι τα πήγαμε καλά. Στο πρώτο ημίχρονο κινδυνέψαμε μόνο αποστημένα. Ο αντίπαλος δεν έκανε κάποια άλλη κλασική ευκαιρία και το γκολ αποστημένο προήλθε. Στο δεύτερο ημίχρονο πιστεύω έγινε πιο ανοιχτό παιχνίδι. Κυνηγήσαν εκεί οι δύο ομάδες τον αγώνα. Είχαμε κι εμείς μια κλασική ευκαιρία στο τέλος για να αρπάξουμε το παιχνίδι, να το κλέψουμε που λέμε ποδοσφαιρικά. Δεν τα καταφέραμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Αν δεν κάνω λάθος, είμαστε η πρώτη ομάδα του πρωταθλήματος που δεν χάνει εδώ μέσα, αν δεν κάνω λάθος, και έχουν χάσει εδώ πολύ καλές ομάδες. Όφη, Κουτσουρά, Νίκη Σιτίας, Καλό Χωριό, όλες αυτές έχουν χάσει, που είναι πάρα πολύ καλές ομάδες. Αυτό μας κάνει ιδιαίτερα χαρούμενους που γίναμε, αν δεν κάνω λάθος πάλι, η πρώτη ομάδα που δεν χάσαμε εδώ μέσα. Τώρα για τη συνέχεια του πρωταθλήματος, μείναν 6 παιχνίδια. Θα κυνηγήσουμε όσο πιο πολλούς βαθμούς μπορούμε για να τερματίσουμε πιο ψηλά στη βαθμολογία. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε να τερματίσουμε πιο ψηλά. Αυτά, ευχαριστώ πολύ.